Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μου τιμή που είμαι σήμερα εδώ. Δεν ξέρω αν είμαι ο καλύτερος ράπερ στην Ελλάδα, αλλά σίγουρα έχω το καλύτερο κοινό στην Ελλάδα. Να είστε όλοι καλά. Λέει, αγαπητό μου παιδί, όταν γεννηθείς πρέπει να μάθεις τον τρόπο του κόσμου να καταλάβεις μια για πάντα. Ο πλανήτης κρέμεται από ένα φθηνό ημάντα και ήταν λίγο μαλακία που γεννήθηκε στην Ελλάδα. Γιατί στο παπτσέ μας μέσα έχει μαγιανούς χιλιάδες, φίλους και αφεντάδες, κόμματα και ομάδες, βουλευτές παπάδες, φτώχεια και παράδες. Και μέσα σε όλα αυτά πρέπει να ψάξεις και ένα νόημα για να ζεις. Αν πετύχεις κάτι το χρωστάς, αλλά άμα δεν πετύχεις τίποτα δεν σου χρωστά κανείς. Είμαι στην καλύτερη σεζόν, το χέρι και κάνε πίσω να σου φτάρω γραφική σου. Δύσκολο, το έχεις κάνει δύσκολο. Μου στείλες πως πήρα το κατήφορο. Δύσκολο, μπήκα στο προφίλ σου να σε δω και τι να δω. Εγώ απλά γράφω συχνά. Ο μόνος εθισμός που ό,τι και να γίνει ήθελα. Μου λένε πως δεν τα αγαπώ πραγματικά. Και τους λέω αυτό είναι το τρίτο rap που γράφω σήμερα. Είναι καλύτερο να πάρεις ό,τι θες. Είναι το φύρωμα στα χείλη μου πληγές. Ο φώτης ξενερώνει που το δίνω μόνο σolo. Αλλά κάθε μέρα τον αγαπώ πιο πολύ από χθες. Απλά να ξέρεις, το τελευταίο rap που θα δώσω θα φύγει από την ανθρώπινη μου φύση σίγουρα. Χαίρομαι όταν με αποθεώνουνε, μα ταυτόχρονα λυπάμαι γιατί ακόμα δεν είδατε τίποτα.